Καλησπέρα και από μένα και σε όλους όσοι είναι παρόντες εδώ και σε όλους όσοι μας ακούν διαδικτυακά. Ευχαριστώ πολύ και το Διοικητικό Συμβούλιο του ΕΕΒ για τη σημερινή πρόσκληση. Ε, Μετά από την πολύ ωραία και τη χυμαρώδη διάλεξη της κυρίας Κουτσιούκη, που πάντα μας μαθαίνει πράγματα, θα ασχοληθούμε με μερικές από τις επίκτητες διαταραχές του αμφιβληστροειδούς και της οχράς. Είναι παθήσεις οι οποίες αποτελούν ένα διακριτό γκρουπ μη κληρονομούμενων καταστάσεων, είτε αγκιακές, είτε δομικές, είτε τοξικές. Η έγκαιρη διάγνωση των οποίων είναι απαραίτητη για να μπορέσουμε να πετύχουμε την διατήρηση ενός καλού επίπεδου όρασης και φυσικά για αυτή την έγκαιρη διάγνωση μας βοηθάει το multimodal imaging. Μου ανατέθηκε να μιλήσουμε για αρκετές παθήσεις, γι' αυτό και είναι δύσκολο να μιλήσουμε αναλυτικά για όλα αυτά μέσα στα πλαίσια ενός μαθήματος. Θα προσπαθήσουμε όμως έστω για 5 λεπτά για την κάθε μία από αυτές να δώσουμε τα πιο βασικά στοιχεία. Και ξεκινάμε από την coach, η οποία είναι ιδιοπαθής τηλαγγιεκτασία, που χαρακτηρίζεται από ενδοαμφιβληστροειδικά και υποαμφιβληστροειδικά λιπόδια εξιδρώματα. Τυπικά είναι έτερόπλευρη και αφορά αγόρια και νεαρούς άντρες. Όπως ξέρουμε, στην coach αυτό που επισυμβαίνει είναι μια διάσπαση του αιματοαμφιβληστροειδικού φραγμού, η οποία δίνει αυτά τα πολύ παθογνωμονικά light bubble aneurysms. Αν δείτε εδώ σε αυτό το σημείο, αυτό εδώ είναι ένα light bubble aneurysm, δηλαδή ένα ανέβρισμα το οποίο στην βυθοσκόπηση αντιφεγγίζει σαν λαμπάκι. Γιατί εκτός από το αίμα έχει μέσα και λιπόδη στοιχεία. Υπάρχουν διάχυτα λιπόδια εξιδρώματα. Φυσικά όταν προσβάλλεται η οχρά έχουμε μείωση της όρασης και σε advanced καταστάσεις υπάρχει και εξιδρωματική αποκόλληση. Δεν είναι φλεγμονώδης πάθηση, άρα δεν θα δούμε φλεγμονή στο ιαλοειδές. Στην OCT μπορούμε να δούμε ενδοαμφιβληστροειδικές κίστης, υποαμφιβληστροειδικό υγρό, αυτά τα πολύ χαρακτηριστικά υπερανακλαστικά εξιδρώματα, και στη φλουραγγιογραφία διαγράφονται πολύ καλά οι τηλαγγιεκτασίες, τα νευρίσματα και στους όψιμους χρόνους διαρροή. Η Whitefield φλουραγγιογραφία είναι πάρα πολύ χρήσιμη, γιατί είναι πάθηση η οποία καταρχάς αφορά τον περιφερικό αμφιβληστροειδή. Και επίσης μπορούμε πολύ καλά να δούμε εδώ στον αυτοφθορισμό, σε αυτό το σημείο, πόσο ωραία διαγράφονται τα λιπόδια εξιδρώματα και πόσο εύκολα μπορούμε με τον αυτοφθορισμό μόνον να παρακολουθήσουμε την εξέλιξη της πάθησης. Πριν από 25 χρόνια έγινε μια πολύ ωραία σταδιοποίηση από τον Shields της πάθησης, την οποία την ακολουθούμε ακόμα και σήμερα, που έχει νόημα όχι μόνο για να κατατάξουμε κλινικά το κάθε περιστατικό, αλλά και για το πώς θα το αντιμετωπίσουμε. Ξεκινάει από απλή τηλαγγιεκτασία και συνεχίζει με τα εξιδρώματα, την αποκόλληση και στις τελικού σταδίου καταστάσεις με ολική αποκόλληση, γλαύκομα και advanced disease. Η coach πρέπει οπωσδήποτε, και αυτό είναι το σημαντικότερο να μας μείνει, πρέπει οπωσδήποτε να διαφοροδιαγνωστεί από το ρετινοβλάστωμα. Δηλαδή, προτού βάλουμε
τη διάγνωση της coach, πρέπει οπωσδήποτε να αποκλείσουμε το ρετινοβλάστωμα. Στην διαφορική διάγνωση μπορεί να υπησέλθει φυσικά και η MACTEL τύπου 1, εξιδρωματική AMD όταν πρόκειται για ενήλικες και η οικογενής εξιδρωματική βίτρεο αμφιβληστροειδοπάθεια. Η θεραπεία είναι κλασική, δηλαδή λέιζερ στις τηλαγγεκτασίες, κρυοθεραπεία όταν οι βλάβες είναι περιφερικές και σειραίουσες και αντι-VEGF μόνο επικουρικά με το λέιζερ, μαζί με το λέιζερ. Στα προχωρημένα στάδια και βιτρεκτομή. Άρα, για την coach ξέρουμε συμπερασματικά ότι είναι έτερόπλευρη πάθηση, χαρακτηριστικά τα λιπόδη εξιδρώματα και τα ανεβρίσματα τύπου light bubble. Η φλουραγγιογραφία είναι απαραίτητη και πολύ χρήσιμη η Whitefield φλουραγγιογραφία και οπωσδήποτε πρέπει να αποκλείσουμε το ρετινοβλάστωμα. Πάμε τώρα στην ILS. Συγγνώμη που τα κάνω πολύ γρήγορα, αλλά άμα θέλετε μπορείτε και να με διακόψετε. Η ILS είναι φλεγμονώδης αποφρακτική αγκιοπάθεια με διαταραχή της αιμάτωσης των περιφερικών τριχοειδών. Κυρίως επηρεάζει νεαρούς ενήλικες. Πρόκειται για μια περιφερική περιφλεβίτιδα, άρα μιλάμε για φλεγμονή, μιλάμε για ισχαιμία και πιθανώς και για νεοαγγείωση. Δεν είναι λιμώδης πάθηση, αλλά έχει συσχετιστεί με υπερευαισθησία στο αντιγόνο του μυκοβακτηριδίου της φυματίωσης. Η σταδιοποίηση κατά σαξένα είναι αυτή που επικρατεί σήμερα, η οποία ξεκινάει από το πρώτο στάδιο απλώς με φλεγμονή των φλεβών, των μικρών φλεβών, περιφλεβίτιδα, και σταδιακά μπορεί να οδηγήσει σε ισχαιμία, νεοαγγείωση, ενδοϊαλοειδική αιμορραγία, αποκόλληση και νεοαγγειακό γλαύκωμα. Συχνά βλέπουμε και μια ήπια οπίστια ιαλίτιδα. Στη φλουραγγιογραφία βλέπουμε πολύ καλά την ισχαιμία, το staining των αγγείων, τη διαρροή των αγγείων και επίσης στην ανέρυθρη βλέπουμε πολύ καλά και τις αιμορραγίες. Το χαρακτηριστικό στη φλουραγγιογραφία είναι ότι οι περιοχές της ισχαιμίας, και εδώ κυρίως, δεν είναι πλήρως αφορισμένες, δηλαδή τα όρια τους δεν είναι τόσο τυπικά, τόσο απόλυτα όπως είναι στη διαβητική, για παράδειγμα, και δεν σχετίζονται πάντα με την νεοαγγείωση. Και φυσικά, επειδή και εδώ πρόκειται για μια πάθηση που ξεκινάει από την περιφέρεια, είναι πολύ χρήσιμο αν έχουμε να χρησιμοποιήσουμε Whitefield ή Ultra Whitefield φλουραγγιογραφία. Η ILS είναι μία νόσος της οποίας η διάγνωση τίθεται εξ αποκλεισμού. Άρα λοιπόν θα πρέπει, προτού θέσουμε τη διάγνωση της ILS, να αποκλείσουμε όλες τις υπόλοιπες αγκίτιδες, είτε πρόκειται για λιμώδεις, είτε πρόκειται για συστηματικές, τη δρεπανοκυταρική αμφιβληστροειδοπάθεια, μια χρόνια απόφραξη φλέβας ή και κάποιες ραγοειδίτιδες. Οπότε, είναι πολύ σημαντικό να δώσουμε έναν συστηματικό έλεγχο για να αποκλείσουμε
και την TB και τη σύφυλλη και το HIV, για να αποκλείσουμε συστηματικές αγκιήτιδες, και κάποιες φορές μπορεί να χρειαστούμε και τη βοήθεια αιματολόγου για κάποια άτυπα περιστατικά, για να αποκλείσουμε θρομβοφιλία. Η θεραπεία της είναι, όσον αφορά τη φλεγμονή, φυσικά η χρήση της κορτιζόνης, και ισχυμία, για την ισχυμία κάνουμε λέιζερ. Όταν λέμε PRP, δεν κάνουμε λέιζερ σε όλο τον αμφιλιστροειδή. Μιλάμε για ένα σέκτορα, αλλά ένα τμηματικό λέιζερ στα σημεία της ισχυμίας. Αντι-VEGF πάντα επικουρικά, μόνον για την νεοαγγείωση ή και για την αιμορραγία. Άρα, για να έχουμε και εδώ να πάρουμε κάποια μηνύματα. Η ILS είπαμε ότι είναι μια περιφλεβίτιδα σε νεαρούς ενήλικες. Ο κύριος μηχανισμός της οφείλεται στο ότι δημιουργείται περιφερική ισχυμία. Η φλουραγγιογραφία είναι η εξέταση εκλογής και είναι πολύ σημαντικό αν έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε Whitefield FFA. Πάντα πρέπει να αποκλείσουμε συστηματικές αγκιήτιδες και να θεραπεύσουμε την φλεγμονή και την ισχυμία. Και πάμε τώρα στην τηλαγγιακτασία της οχράς. Είναι επίκτητη πάθηση και αυτή, που αφορά στην παραβοθρική περιοχή των τριχοειδών. Χαρακτηρίζεται, όπως λέει και ο όρος, από τηλαγγιακτασικά αγγεία και προφανώς επηρεάζει πρωτίστως την οχρά. Διακρίνεται σε δύο τύπους. Ο τύπος 1 είναι η ανευρισματική τηλαγγιακτασία της οχράς, η οποία είναι πάθηση παρόμοια με την Coats. Και ο δεύτερος τύπος, που είναι η ιδιοπαθής τηλαγγιακτασία περιβοθρική, η οποία είναι τελείως διαφορετική πάθηση, τελείως διαφορετικού παθοφυσιολογικού μηχανισμού. Ο πρώτος τύπος είναι αγκιακή πάθηση και ο δεύτερος τύπος, όπως θα δούμε παρακάτω, είναι νευροεκφυλιστική πάθηση. Οπότε θα πούμε πολύ σύντομα για τη MACTEL τύπου 1. Νομίζω πρέπει να επιμείνουμε λίγο περισσότερο στη 2. Η MACTEL 1 είναι ετερόπλευρη πάθηση, προσβάλλει μικρά παιδιά, μικρά αγόρια και νεαρούς άνδρες. Χαρακτηρίζεται από αυτές τις παραοχρικές τελαγγιακτασίες και τα εξιδρώματα και μοιάζει πάρα πολύ με μία Coats, η οποία όμως εντοπίζεται στην οχρά, σε αντίθεση με την Coats που είναι πιο περιφερική. Στην OCT βλέπουμε αυτά τα ενδοαμφιβληστροειδικά εξιδρώματα και μερικές φορές και κυστικό είδημα. Και στη φλουραγγιογραφία βλέπουμε τις τηλαγγιακτασίες και σημαντική διαρροή. Ο αυτοφθορισμός έχει υποανακλαστικές, υποφθορίζουσες μικρές αιστείες. Πάμε τώρα στην τύπου 2 MACTEL. Είναι αμφωτερόπλευρη, είναι συμμετρική, αφορά μεσήλικες κυρίως, είναι αργά προοδευτική νόσος, δεν έχουμε έτσι εντυπωσιακή μείωση της όρασης, εκτός κι αν επισυμβεί νεοαγγείωση. Και τα παράπονα, τα συμπτώματα που αναφέρουν οι ασθενείς μας, είναι δυσανάλογα προς αυτά που βλέπουμε εμείς στη βυθοσκόπηση. Αυτό που βλέπουμε στην αρχή είναι μια συσσόρευση χρωστικής κροταφικά του βοθρίου και στα δύο μάτια. Και όπως είπαμε, πρόκειται για νευροεκφυλιστική πάθηση. Είναι μια πάθηση η οποία αφορά μάλλον τα κύτταρα του Μούλερ
και η τηλαγγεκτασία είναι δευτεροπαθές έβριμα. Δηλαδή, λόγω της εκφύλισης των κυτάρων του Μούλερ, έχουμε τηλαγγεκτασία και κάποιες χαρακτηριστικές, αυτά που λέμε τα right angle venules, δηλαδή μικρά φλεβίδια, τα οποία τα βλέπουμε και στη βυθοσκόπηση αλλά και στην OCTA, να κάνουν μια αγωνίωση και να βυθίζονται προς τα κάτω. Στην OCT επίσης βλέπουμε αυτές τις κίστης, όπως είναι εδώ, κίστης οι οποίες ξεκινούν συνήθως λίγο πιο κροταφικά από το βοθρείο, συμπεριλαμβάνουν μετά και την ελλειψοειδή ζώνη, δηλαδή βλέπουμε και διάσπαση της ελλειψοειδούς ζώνης, και καθώς προχωράει η πάθηση, ερχόμαστε πιο κοντά στο βοθρείο, υπάρχει λέπτυνση, προοδευτική λέπτυνση των έξω στιβάδων του αμφιλιστροειδούς και τελικά βλέπουμε αυτό το χαρακτηριστικό σημείο της OCT, το ILM drape. Επειδή η ILM παραμένει ανέπαφη, φαίνεται σαν να είναι ένα ιστός από πάνω, σαν να σκεπάζει, ας πούμε, τον αμφιλιστροειδή, που είναι παθογνωμονικό σημείο. Στη φλουραγγιογραφία έχουμε διαρροή στους όψιμους χρόνους και στον αυτοφθορισμό έχουμε υπεραυτοφθορισμό λόγω της υπερδραστηριότητας του μελάνχρου. Η OCT αγγιογραφία μας δείχνει και τις τηλαγγεκτασίες, αλλά μας δείχνει και κάτι ακόμα, ότι η πάθηση ξεκινάει πρώτα από τα βαθύτερα στρώματα, δηλαδή από το slab του deep capillary plexus, και μετά επεκτείνεται στο superficial. Και επίσης είναι πολύ χρήσιμη γιατί μας βοηθάει να εντοπίσουμε χοροειδική νεοαγγείωση νωρίτερα από ό,τι μας δείχνει η φλουραγγιογραφία. Άρα, ενώ είναι μια πάθηση στην οποία δεν κάνουμε θεραπεία, μπορεί να χρειαστεί να κάνουμε θεραπεία εγκαίρως όταν δούμε φυσικά νεοαγγείωση στην OCT αγγιογραφία. Η πιο σοβαρή επιπλοκή είναι η νεοαγγείωση και εδώ φυσικά χρειάζεται θεραπεία με anti-VEGF. Δυστυχώς, λόγω της κλινικής εικόνας και λόγω του OCT, πολλές φορές υπερθεραπεύουμε την MACTEL, δηλαδή κάνουμε anti-VEGF χωρίς να υπάρχει λόγος. Τουλάχιστον πρέπει να γυρίζουμε ένα βήμα πίσω όταν βλέπουμε να μην υπάρχει ανταπόκριση στους anti-VEGF και να ξανακοιτάμε λίγο τις εικόνες μας και ίσως να υποβάλουμε ξανά τον ασθενή σε multimodal imaging για να μην κάνουμε περιττή θεραπεία. Παθήσεις οι οποίες θα μπορούσαν να μπουν στη διαφορική διάγνωση είναι τοξικότητα από φάρμακα, όπως είπαμε η AMD, που πολλές φορές μας μπερδεύει, και άλλες κυστικές αλλαγές, όπως κάποιες pattern dystrophies κτλ. Είπαμε, η τύπου 1 MACTEL έχει ως θεραπεία laser και επικουρικά anti-VEGF. Η τύπου 2 κανονικά λέμε ότι δεν έχει θεραπεία. Θεραπεία υπάρχει μόνο για την επιπλοκή της νεοαγγείωσης. Όμως, επειδή είναι νευροεκφυλιστική πάθηση, οι μελέτες που έγιναν τα τελευταία χρόνια δείχνουν ότι οι νευροτροφικοί παράγοντες έχουν αποτέλεσμα. Και αυτό οδήγησε πριν από 1 χρόνο να υπάρξει FDA approval σε ένα φάρμακο, το Encelto, το οποίο είναι ουσιαστικά ένα βραδίας αποδέσμευσης ένθεμα ενδοϊαλοειδικό, που έχει αποδειχθεί ότι βοηθάει στην μείωση της απώλειας των φωτοϋποδοχέων και χρησιμοποιείται στην Αμερική, σύντομα και σε εμάς. Η σταδιοποίηση της MACTEL τύπου 2 έγινε από ένα consensus group
πρόσφατα αποδεκτή από όλους. Αν θέλετε μπορείτε και να σκανάρετε και το paper. Είναι πολύ καινούριο paper, πριν από 3 χρόνια. Που έγινε με βάση το multimodal imaging. Και εκτός από την παρακολούθηση της πάθησης, βοηθάει φυσικά και στην επιλογή της θεραπείας. Ξεκινώντας από περιφερικές διασπάσεις της ελλειψοειδούς ζώνης, προχωρώντας προς πιο κεντρικές, συσσόρευση χρωστικής, υπερανακλαστικότητα στις έσωστιβάδες του αμφιβληστροειδούς και τελικά νεοαγγείωση. Άρα συμπερασματικά, τύπου 1 MACTEL είναι αγκιακή εξεδρωματική νόσος. Τύπου 2 είναι νευροεκφυλιστική. Η OCT είναι η καλύτερη εξέταση που μας βοηθάει στη διάγνωση και στην τύπου 2 θεραπεύουμε μόνο τις επιπλοκές, όχι την πάθηση. Ορίστε, ναι. Ναι, επειδή τα βλέπουμε στερεοσκοπικά, είναι πολύ δύσκολο να απεικονιστούν. Απλά η ερώτηση είναι, δεν είναι όντως είναι το αγκείο στρίβει και απότομα κάπου και μπαίνει μέσα, είναι και απλά εμβυθίζεται. Ναι, αυτό. Το βλέπεις και κλινικά, απλά πρέπει να το αναδεικτήσεις. Και ακριβώς αυτό κάνει trigger το άρθρο και κάνει hyperpigmentation, αλλά είναι βέβαιο. Αν το δεις, αν κάνεις όσο θα το εντοπίσεις, αλλά και κλινικά το βλέπεις. Δηλαδή, εκεί που βλέπεις την υπερμελάνθρωση, θα δεις ότι δίπλα υπάρχει. Ακριβώς δίπλα στην υπερμελάνθρωση, ναι. Και να θες να το δεις. Δεν έτυχε να δω τώρα στην ενδοψάξο. Απλά μιλάμε, είδα 10-15 θεραπείες και λέει γεμάτο με το white arrow και λέω τι μου λες τώρα. Εντάξει, στη βυθοσκόπηση είναι πιο εύκολο το δεις, ναι. Λοιπόν, αγκιοειδείς ταινίες. Είναι αυτές οι ανώμαλες, καφεοειδείς ταινίες, οι οποίες ουσιαστικά είναι ρογμές της Μπρούχ, που σαν ακτίνες ξεκινούν από τον οπτικό δίσκο και πηγαίνουν προς την περιφέρεια. Έχουν συστηματικές συσχετήσεις και κυρίως όταν τις βλέπουμε υποκρύπτεται το ψευδοξάνθωμα και γι' αυτό συσχετίζονται με ασβεστοποίηση και ευθραυστότητα της μεμβράνης του Μπρούχ. Αυτό οδηγεί στο να είναι πολύ εύκολο, ακόμα και με ένα πολύ μικρό τραύμα ή με ένα πολύ μικρό ταρακούνημα, να υπάρχουν πολύ μικρές ρογμές και διαφυγές ανάμεσα στη μεμβράνη του Μπρούχ και στο μελάνχρο και να δώσουν νεοαγγείωση, η οποία κιόλας είναι πολύ επιθετική. Στην φωτογραφία του βυθού έχουν πολύ χαρακτηριστική εικόνα και ο βυθός έχει αυτή την χαρακτηριστική ποντοράνζ εικόνα. Στην FFA έχουμε πρώιμο υπερφθορισμό, αλλά φυσικά δεν έχει διαρροή εκτός και αν υπάρχει νεοαγγείωση. Εδώ έχουμε και νεοαγγείωση στη φωτογραφία. Εδώ. Ενώ στον αυτοφθορισμό έχουμε αυτό το χαρακτηριστικό υποαυτοφθορισμό σε αντίθεση με τα lacquer cracks που έχουν υπεραυτοφθορισμό. Το λέω αυτό γιατί έχουν παρόμοια παθοφυσιολογική αιτιολόγηση, αν και εκείνα βρίσκονται μόνο στη μοιοπία. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Αμφιβληστροειδοπάθεια λόγω της ακτινοθεραπείας. Εδώ βλέπουμε μια εικόνα με ένα μελάνομα, το οποίο θεραπεύτηκε. Και μετά από κάποιους μήνες ή κάποια χρόνια, προκύπτει μια εικόνα η οποία σαφώς είναι προοδευτική και σαφώς εξαρτάται
από κάποιους παράγοντες που θα τους πούμε μετά, και η οποία προσομοιάζει παθοφυσιολογικά με τη διαβητική αμφιλιστροειδοπάθεια. Έχουμε λόγω της ακτινοβολίας μια βλάβη στο ενδοθήλιο των αγγείων, που στη συνέχεια οδηγεί σε απώλεια της αιμάτωσης των περιφερικών τριχοειδών, διάσπαση του αιματοαμφιλιστροειδικού φραγμού, ισχαιμία και νεοαγγείωση. Άρα τα κλινικά και τα απεικονιστικά χαρακτηριστικά είναι ίδια με αυτά της διαβητικής αμφιλιστροειδοπάθειας, και οι παράγοντες κινδύνου έχουν να κάνουν τόσο με τη συνολική δόση της ακτινοβολίας, όσο και με την δόση της ακτινοβολίας σε κάθε session, αυτό σημαίνει το fraction size. Φυσικά από το πόσο κοντά είναι η περιοχή που ακτινοβολήθηκε στην οχρά, από το αν υπήρχε χημειοθεραπεία εκτός από ακτινοβόληση, από την ύπαρξη του διαβήτη, της υπέρτασης και εγκυμοσύνης. Η θεραπεία είναι ίδια με τη θεραπεία της διαβητικής αμφιλιστροειδοπάθειας, άρα δεν νομίζω ότι χρειάζεται να επιμείνουμε παραπάνω. Και να πούμε κλείνοντας για αυτή την ενότητα, ότι πρόκειται για αποφρακτική μικροαγγειοπάθεια, ότι πάντα αναζητούμε ιστορικό ακτινοβόλησης. Είναι χαρακτηριστικό ότι είναι ετερόπλευρη, σε αντίθεση με τη διαβητική, και θεραπεύουμε την ισχαιμία και τις επιπλοκές της νεοαγγείωσης. Πάμε τώρα στην χώριο αμφιλιστροειδική τοξικότητα που προκαλείται από κάποια φάρμακα. Εδώ μας βοηθάει πάρα πολύ το ιστορικό. Είναι σε όλες τις περιπτώσεις και εξαρτώμενοι από τη δοσολογία, αλλά και εξαρτώμενοι από το χρόνο στον οποίο εκτέθηκαν οι ασθενείς. Συνήθως είναι μη αναστρέψιμες οι βλάβες, όχι πάντα, αλλά συνήθως είναι μη αναστρέψιμες, και γι' αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη αξία το να παρακολουθούμε στενά τους ασθενείς που λαμβάνουν τέτοιου είδους αγωγή, να τους παρακολουθούμε και με multimodal imaging, αλλά και με οπτικά πεδία. Τα οπτικά πεδία είναι κάτι το οποίο συνήθως δεν το αναφέρουν οι συνάδελφοι που παραπέμπουν τους ασθενείς, αλλά είναι πολύ χρήσιμο γιατί μπορούμε να εντοπίσουμε πολλές φορές τοξικές βλάβες πριν φανούν αυτές στο multimodal imaging. Άρα λοιπόν, όταν έρχεται ένας ασθενής που παίρνει πλακενίλ, πρέπει να του κάνουμε και οπτικά πεδία, όχι μόνον OCT. Και επίσης, αυτές οι εξετάσεις πρέπει να γίνονται και στην έναρξη της αγωγής για να έχουμε εξετάσεις αναφοράς. Σχεδόν πάντα προσβάλλεται το RPE και η φωτοϋποδοχής, άρα μιλάμε για παθήσεις που, όπως έλεγε προηγουμένως και η κυρία Κουτσιούκη, προσβάλλουν το RPE και κατά συνέπεια είναι δύσκολο να επανέλθει ακόμα και μετά τη διακοπή τους το RPE. Είναι πολλά τα φάρμακα. Εντάξει, την παρουσίαση μπορείτε να την πάρετε και μετά. Δεν θα αναλύσουμε τώρα όλα αυτά τα φάρμακα. Τα πιο γνωστά, αυτό που θα δούμε πιο πολύ στην κλινική πράξη, είναι το πλακενίλ, η υδροξυκλωροκίνη, η οποία όταν λαμβάνεται σε δόσεις πάνω από 5 μιλιγκράμμα ανά κιλό την ημέρα, δηλαδή ουσιαστικά 2 χάπια τη μέρα, και όταν λαμβάνεται σε μεγάλο χρονικό διάστημα, για την αθροιστική επίδραση, δημιουργεί σε μερικούς ασθενείς αυτό το χαρακτηριστικό μοτίβο, αυτό το χαρακτηριστικό pattern της bull's eye maculopathy, η οποία και κάνει και αυτό εδώ ένα άλλο χαρακτηριστικό σημείο στο CT, αυτό που λέμε το σημείο του υπτάμενου δίσκου, λόγω της λέπτυνσης των εξωτερικών στιβάδων γύρω από το βοθρίο. Ακόμα και μετά τη διακοπή του φαρμάκου μπορεί να συνεχίζεται η επιδείνωση της βλάβης. Η ταμοξιφένη είναι ένα φάρμακο
που λαμβάνεται μετά από θεραπεία για καρκίνο του μαστού. Κάνει αυτές τις πολύ χαρακτηριστικές εναποθέσεις, τις κρυστάλλινες εναποθέσεις, crystalline maculopathy, που φαίνονται πολύ χαρακτηριστικά στην βυθοσκόπηση. Μας κάνει επίσης κύστης και καινοτόπια στο OCT και στον αυτοφθορισμό δεν είναι τόσο έντονη εικόνα, αλλά βλέπουμε υποφθορισμό και βλέπουμε στο κέντρο και έναν ψεύδο υπερφθορισμό εδώ, λόγω των καινοτοπίων, δηλαδή unmasking effect από τα καινοτόπια. Μια καινούρια πάθηση, που δεν την ξέραμε παλιότερα, είναι αυτή η PPS-associated maculopathy. Γυναίκες μέσης ηλικίας που πάσχουν από διάμεση κιστίτιδα έχουν ένα σύνδρομο που λέγεται το σύνδρομο της επίπονης κίστης. Αυτό οδηγεί σε συχνή έπιξη προσούρηση, γιατί διαταράσσεται στο ουροθήλιο διαταράσσεται το επίπεδο των γλυκοζωαμινογλυκανών και η ούρηση οδηγεί στο να φύγει ο πόνος. Αυτό το φάρμακο λοιπόν, το πεντοσάν πολυσουλφέιτ, το οποίο όσο και αν φαίνεται παράξενο το λαμβάνουν πάρα πολλές γυναίκες. Στην Αμερική είναι εκατομμύρια οι γυναίκες που λαμβάνουν αυτό το φάρμακο. Έχει φανεί τα τελευταία χρόνια ότι προκαλεί μία οχροπάθεια, η οποία προκαλεί κάποια παρακεντρικά σκοτώματα και έχει αυτή τη χαρακτηριστική εικόνα στον αυτοφθορισμό, αυτά τα πάρα πολύ έντονη στικτή, ένα στικτό υπεραυτοφθορισμό μαζί με στικτό υποαυτοφθορισμό, γιατί το μελάνχρου σε κάποιες περιοχές δυσλειτουργεί ή υπερλειτουργεί και σε κάποιες διπλανές περιοχές έχει πεθάνει, όπως μας έλεγε προηγουμένως και η Χρύσα. Στην OCT βλέπουμε αυτές τις μικρές υπεργέρσεις που προέρχονται από το RPE, και φυσικά είναι ένα κριτήριο για διακοπή του φαρμάκου. Πριν πάμε στην τελευταία ενότητα θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα. Ένα διάλειμμα επιστημονικό. Είναι μια πάθηση η οποία δεν ξέρω καν αν είναι πάθηση. Δεν μπορούμε να την κατατάξουμε ούτε στις αγκιακές, ούτε στις φλεγμονώδεις, ούτε στις ισχαιμικές. Είναι μια πάθηση που μάλλον την υποδιαγιγνώσκουμε. Πολύ εύκολα θα πούμε ότι έχουμε εδώ μια EMD, αλλά παρά τα αυτά όμως είναι μια PVAC. Τι είναι η PVAC? Είναι ένα μονήρες αγκείο, το οποίο έχει διαταθεί, έχει κάνει ένα ανέβρισμα και χωρίς να υπάρχει νεοαγγείωση υπάρχει μια εξίδρωση και ενδοαμφιβληστροειδικό υγρό. Άρα λοιπόν θα δούμε αυτό το πράγμα στο OCT. Θα έλεγα ότι είναι περισσότερο ένα έβριμα της OCT παρά πάθηση, αλλά πολύ συχνά, γιατί πρέπει να την ξέρουμε, γιατί πολύ συχνά την μπερδεύουμε με την AMD και τη θεραπεύουμε. Βλέπουμε βέβαια ότι συνυπάρχει σε ένα 40% των περιπτώσεων με AMD και σε ένα 13% με μοιοπία. Όμως δεν είναι νεοαγγειακή πάθηση, δεν είναι τηλαγγιεκτασική, δεν είναι ισχαιμική. Και πάμε στο στην τελευταία ενότητα, που έχει να κάνει με τα ισχαιμικά σύνδρομα της οχράς. Και φυσικά μιλάμε για την BAM και για την AMD, για τα οξέα ισχαιμικά σύνδρομα. Οι ασθενείς προσέρχονται συνήθως αναφέροντας παρακεντρικά σκοτώματα και εμείς στη βυθοσκόπηση συνήθως δεν βλέπουμε τίποτα.
είναι πολύ σημαντικό να τους ακούμε τους ασθενείς. Δηλαδή, όχι βλέπω αυτό, δεν έχεις τίποτα, θα πρέπει να κάνουμε τουλάχιστον μία οστή και βλέπετε εδώ ότι υπάρχει ισχυμία. Γιατί κάπως πρέπει να τους εξηγήσουμε και αυτό που έχουν. Η ΠΑΜ είναι μία ισχυμία στη στιβάδα στην έσω πυρηνική στιβάδα, δηλαδή INL. Βλέπετε εδώ αυτό ακριβώς εδώ, αυτή η υπερανακλαστικότητα στην INL δείχνει ισχυμία στην περιοχή. Καλά, το κάτω είναι shadowing, είναι σκιά, άρα μιλάμε μόνο γι' αυτό. Το ίδιο, αν προσέξουμε στο ίδιο σημείο, είναι εδώ, αυτές έτσι πάρα πολύ αχνές περιοχές. Αυτά είναι εξιδρώματα, άλλο πράγμα είναι το εξίδρωμα, άλλο είναι η ΠΑΜ. Στην ανέρυθρη φαίνονται λίγο καλύτερα ίσως. Και στον αυτοφθορισμό έχουν υποαυτοφθορίζουσα εικόνα. Η ΠΑΜ και αυτή δεν είναι πάθηση, είναι ένα έβριμα της OCT που σχετίζεται με αγκιακές παθήσεις, ίσως και με την οπισθοβόλβια αναισθησία, με εγκυμοσύνη και με κάποιες ιογενείς λοιμώξεις. Και η AMN είναι και αυτή μια ισχαιμική πάθηση, μια οξεία ισχαιμική πάθηση. Εντοπίζεται πιο κάτω, δηλαδή πιο εξωτερικά, προσβάλλει και το deep capillary plexus αλλά και τα χωριοτριχοειδή και κατά την πορεία της πάθησης στην OCT φαίνεται ότι έχουμε και διαταραχή στην ελλειψοειδή ζώνη. Είναι αυτοπεριοριζόμενη. Εδώ τώρα στο multicolor φαίνονται καλά οι ισχαιμικές περιοχές. Στη βυθοσκόπηση δεν φαίνονται τόσο καλά, γιατί στη βυθοσκόπηση δεν βλέπουμε τόσο καλά τις πιο εξωτερικές στιβάδες. Είναι αυτοπεριοριζόμενη και δεν χρειάζεται θεραπεία. Είπαμε λοιπόν ότι βλέπουμε στην OCT διαταραχή στις πιο εξωτερικές στιβάδες και στην ελλειψοειδή ζώνη και στην OCT αγγιογραφία προσβάλλονται και τα χωριοτριχοειδή και το deep capillary plexus. Η AMN έχει και κάποιους μιμητές. Τώρα, η AMOR είναι μια πάθηση η οποία ουσιαστικά σήμερα δεν υπάρχει. Ήταν μια πάθηση την οποία την περιέγραφαν τα papers πριν την εξέλιξη του multimodal imaging, αλλά είναι καλό να την ξέρουμε γιατί μπορεί να την διαβάσουμε κάπου. Η ARPI ή αλλιώς η νόσος του Κρίλ είναι φλεγμονώδης νόσος του μελάνχου επιθυλίου σε αντίθεση με την AMN, η οποία είναι ισχαιμική. Η ARPI είναι πολύ πιο σπάνια και σαφώς είναι μέσα στη διαφορική διάγνωση και αυτή. Ίσως νομίζω το πιο σημαντικό είναι να διακρίνουμε την PAM από την AMN. Είπαμε η PAM είναι σε πιο ψηλές, σε πιο έσω στιβάδες και αφήνει μια λέπτυνση των έσω στιβάδων. Η AMN είναι πιο χαμηλά, προσβάλλει και την ελλειψοειδή ζώνη, αφορά νεότερους ασθενείς και κυρίως γυναίκες, έχει όμως καλύτερη πρόγνωση από την ΠΑΜ. Άρα συμπερασματικά είπαμε ότι πρόκειται για οξείες ισχαιμικές παθήσεις της οχράς σε ασθενείς οι οποίοι παραπονιούνται για παρακεντρικά σκοτώματα. Όταν ο βυθός φαίνεται φυσιολογικός, αλλά ο ασθενής παραπονιέται για σκότωμα, κάνουμε OCT και το ψάχνουμε καλά. Αν θέλετε, μπορείτε να κάνετε ερωτήσεις, αν θέλει και κάποιος από αυτούς που μας παρακολουθεί διαδικτυακά. Αλλιώς έχω
εγώ κάποιες ερωτήσεις σε κάποια περιστατικά. Μπορούμε να κάνουμε ένα quiz 5 περιστατικών για λίγο να εμπεδώσουμε περισσότερο, γιατί τα είπα πάρα πολύ γρήγορα, αναγκαστικά λόγω χρόνου. Ό,τι θέλετε. Να κάνουμε το quiz. Ωραία. Λοιπόν, ασθενής 58 χρονών, έρχεται παραπονούμενος για παρακεντρικό σκότωμα και με αυτή την εικόνα του στυλ. Δεν έχουμε άλλα στοιχεία. Η βυθοσκόπηση είναι φυσιολογική. Ποια είναι η πιο πιθανή διάγνωση? Πάμε. Ωραία. Πάμε. Εντάξει. Γιατί δεν είναι AMN? Είναι πολύ ψηλά στον... Ωραία. Γιατί είμαστε στην INL και όχι πιο κάτω. Πολύ ωραία. Πάμε στη δεύτερη. Ασθενής 72 χρονών λέει ότι από το ένα μάτι βλέπει λίγο θολά. Δεν υπάρχει ιστορικό διαβήτη, δεν υπάρχει άλλη αγκαιακή πάθηση. Ποια είναι η πιο πιθανή, η πιο σωστή διάγνωση, με βάση αυτό που βλέπετε? Το MACTEL. Άλλος? Ωραία, λοιπόν, και εγώ MACTEL θα έλεγα, μέχρι που έκανα λίγο πιο κάτω Πίβακ. Πολλές φορές έρχονται ασθενείς με μία... Μου έχει τύχει πολλές φορές να κάνω λάθος. Έρχονται ασθενείς με μία εκτύπωση από ένα πάρα πολύ ωραίο CT, αλλά είναι μια εκτύπωση. Δεν μας αρκεί η εκτύπωση. Πρέπει να ξανακάνουμε το CT και να το δούμε προσεκτικά μόνοι μας. Προφανώς είναι Pivak. Ναι. Γιατί φανταστικό περιστατικό, πολύ ωραίο. Δεν θα ψήφισα, αλλά δεν θα ψήφισα τίποτα. Θα έλεγα DME εγώ. Η κίστη ήταν πολύ ωραία. Η κίστη ήταν πάρα πολύ ωραία, ναι. Στο άλλο, επειδή τα Mueller είναι ο σκελετό στο αμφιστροειδή, είναι ξανακαστασμένο αμφιστροειδή, δηλαδή είναι όλες ωραίες κίστες. Θα δεις κάπως λίγο πιο τετραγωνοποιημένα, ακανόνες συστήματα. Όταν βλέπετε ωραίες κίστες, αυτό είναι πιο καλοήθης σαν πάθηση, οπότε ναι, είναι διαρροή. Αυτό, δηλαδή δείτε και τα σχήματα τους. Ωραία, ωραία. 32 ετών γυναίκα, προσέρχεται με ευνίδιο παρακεντρικό σκότωμα, μετά από αναφέρει ότι κατανάλωσε πολλά ενεργειακά ποτά. Ποια είναι η πιο σωστή, η πιο πιθανή διάγνωση? Σας βοηθάνε και τα βελάκια εκεί πέρα. AMN. Ωραία. AMN. Είπαμε, ισχυμία σε πιο έξω στιβάδες, η οποία προσβάλλει και την ελλειψοειδή ζώνη. Και τι σχέση έχουν τώρα τα υπόλοιπα στοιχεία του ιστορικού? Τι σχέση έχει αυτό εδώ, 32 ετών, τι σχέση έχει το γυναίκα, τι σχέση έχουν τα ενεργειακά ποτά? Είναι παράγοντας κινδύνου, η πολλαπλή κατανάλωση καφέινης. Πολύ ωραία. Η καφέινη είναι αγκιοσυσπαστικό, άρα είναι παράγοντας κινδύνου. Μπράβο. Είναι το target group. Μπράβο. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, πριν λίγες μέρες, αυτή είναι φωτογραφία όπως μου ήρθε στο κινητό μου, μία συνάδελφος μου στείλε αυτό το πράγμα και μου λέει τι είναι. Δεν μου έστειλε άλλη πληροφορία και εγώ της είπα τι είναι. Δεν έχω τίποτα άλλο, αυτό μου στείλε. Τίποτα, μόνο αυτό. Μου έστειλε αυτό το πράγμα και μου λέει τι είναι αυτό. Και εγώ σας λέω τώρα, αυτό είναι CSR, είπα να βάλω και κάτι από την ομιλία της Χρύσας. Τι θα λέγατε, αν σας έστελαν αυτό? Εντάξει, προφανώς λοιπόν, όπως λέει και η Δανάη, δεν υπάρχει μία απάντηση. Δεν μπορούμε πάντα από την όση να βγάλουμε συμπέρασμα για όλα. Όχι από ένα slab. Μάλλον έχει. Δηλαδή και εγώ θα έλεγα ότι είναι ή το πρώτο ή το δεύτερο. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, θα μπορούσε να είναι τα πάντα. Θα μπορούσε να είναι επίσης και μία κίστη
από μία VMT, γιατί βλέπουμε εδώ και τη μεμβράνη. Θα μπορούσε να είναι πολλά πράγματα. Ουσιαστικά να μας μείνει ότι χωρίς περισσότερα στοιχεία δεν μπορούμε πάντα να αποφασίσουμε μόνο με ένα σλάμπ από την οστή τι είναι. Τελικά τι ήταν? Δεν ξέρω τα πάντα. Και εγώ δεν ξέρω τι είναι. Χοϊδρό. Υπάρχει χοροειδής τώρα, εντάξει. Από αυτό εδώ έχει παχυαρκία, αλλά παιδί όσο περισσότερο τα βλέπετε, όσο περισσότερο θα αναγνωρίζετε, τα βλέπετε συνέχεια. Είναι πολύ σημαντικό. Όχι, Early type CNV, type 1 CNV. Θα μπορούσε να είναι. Εντάξει, θα μπορούσαμε να πούμε λίγο. Απλά τώρα ψάχνουμε να βρούμε πράγματα. Ναι. Δηλαδή κάθε πάθηση έχει ένα φόρμα. Αυτό που το είπε πολύ ωραία και ο Δημήτρης εδώ. Δηλαδή, CSR υπάρχει στο ελληνικό υγρό, πάκι κόρο και δεν υπάρχει. Εδώ έχουμε ένα πάκι κόρο. Αν το πεις ότι δεν έχει. Και αυτό όλα. Αυτό είναι πιο καλό σαν πίστολα. Ναι, εντάξει. Ο χοροειδής δεν είναι. Ναι, δεν υπάρχει. CNV, ναι, αλλά εδώ έχεις χοροειδική νεοαγγείωση. Άρα, πού είναι η κλασική χοροειδική νεοαγγείωση? Αυτό είναι type 1. Είναι ο CALF. Πού είναι η χοροειδική νεοαγγείωση? McTell type 2, αν το ψήφισε. Τι νομίζω τα. Και αυτό που λέτε, Δημήτρης, βοήθησε μας εδώ. Το ιαβρίδες όμως δεν φαίνεται καθαρά από το σλάβ για να πούμε ότι είναι VMT, ας πούμε. Είναι θέμα. Έτσι, ωραία, όμως, μια ρύθμιση τέτοια. Εντάξει. Έχεις αυτό εδώ όμως. Βλέπεις, δηλαδή έχεις κόμψη. Ναι. Μπορεί να έχει. Να υπήρχε και να έχει αυτόματα. Ναι. Δηλαδή, εδώ θα πήγαινε. Εδώ. Λίγο εκεί. Το βλέπεις. Ναι. Πες λίγο εδώ, το βλέπεις. Λοιπόν, τελευταία ερώτηση. 64 χρονών γυναίκα, προοδευτική δυσκολία στην όραση, έρχεται, πολύ καλή οπτική οξύτητα, αλλά στο contrast sensitivity έχει θέμα, δηλαδή είναι μειωμένο contrast sensitivity. Ποιο από αυτά τα φάρμακα είναι το πιο πιθανό να προκαλέσει αυτή την εικόνα? Είναι το πλακενίλ. Δεν μοιάζει με bullseye. Δεν μοιάζει με bullseye, δεν έχει τυπική εικόνα, καμία σχέση. Τα μοξιφένη. Κάνει και κρίσταλοι. Κρίσταλοι. Πού είναι οι κρίσταλοι? Δεν υπάρχουν. Λοιπόν, μεθοτρεξάτη. Μεθοτρεξάτη δεν κάνει μακουλόπαθη. Μπορεί να κάνει οπτική νευρίτιδα ή να κάνει μία αρτηρητική νευροπάθεια, αλλά πάντως δεν κάνει μακουλόπαθη. Και είναι φυσικά το PPS αυτό που είπαμε. Αν ήταν τα μοξιφένη, έτσι το χαρακτηριστικό θα ήταν τελείως αντίθετες οι εικόνες εδώ πέρα. Δηλαδή στο multicolor θα ήταν γεμάτη με κρυστάλλους, αλλά στον αυτοφθορισμό δεν θα φαινόταν κάτι ιδιαίτερο, γιατί δεν πάσχει το RP. Ενώ εδώ πάσχει το RP και βλέπουμε αυτή την εικόνα. Άρα είναι το PPS. Ευχαριστώ πολύ. Ερωτήσεις? Η Λίδια ήρθε να μας διώξει. Στο chat δεν είδα κάποια ερώτηση. Εντάξει. Τώρα θα τα είχα γράψει πριν. Τα είχαν γράψει Ναι. πριν, ναι, οκ. Ωραία, ευχαριστώ. Εντάξει. Άμα Για την Ghost θα μπορούσαμε να πούμε αν είχε και άλλα χαρακτηριστικά, ότι ίσως έχει και κάποιο γενετικό υπόβαθρο. Για. Αν είχε και κάποια άλλα χαρακτηριστικά, θα μπορούσαμε να πούμε ότι έχει και κάποιο γενετικό υπόβαθρο, ίσως η Ghost, έτσι δεν είναι? Δηλαδή, αν προσβάλλω και τα δύο μάτια, αν. Πώς το λένε. Αν είχαμε συμμετρικές εικόνες, αν είχαμε, ας πούμε, αν παίρναμε οικογενειακά δέντρα και βλέπαμε, ας πούμε, ότι προσβάλλονταν και άλλα μέλη της ίδιας οικογένειας, θα μπορούσαμε να κάνουμε μια τέτοια υπόθεση, αλλά δεν έχουμε τέτοια. Δεν υπάρχει πάντως. Δεν υπάρχει evidence για γενετικό υπόβαθρο. Ναι. Ευτυχώς είναι και πολύ είναι τερόπληκτικό. Αυτό. Ναι. Είναι στοιχεία, ας πούμε, που είναι αντίθετα από την κλασική εικόνα, ας πούμε, των γενετικών νοσημάτων. Δηλαδή, Ναι.
Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Κάνεις τη διαφήμιση. Κάνουμε και διαφήμιση από το Πανελλήνιο. Πρέπει όλοι να συμμετέχουμε. Οπότε το βάζουμε στο πρόγραμμά μας. Ωραία, ευχαριστούμε. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ.